Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκπομπή από το Sports Info. Για την ΑΕΚ θα μιλήσουμε. Μια ΑΕΚ η οποία πέρσι πήρε το πρωτάθλημα. Μια ΑΕΚ η οποία φέτος δείχνει ήδη να βάζει τις σωστές βάσεις για να κάνει το back-to-back. Και τώρα θέλει να δημιουργήσει μια κίνηση η οποία σίγουρα φέρνει μεγάλη αναβάθμιση στο αριστερό back. Μιλάμε για τον Φιλίπ Κώστιτς. Φιλίπ Κώστιτς, 33 ετών, κλείνει τα 34 τον Νοέμβριο, 1,85 στο ύψος, Σέρβος με αξία πλέον στον 1,5 εκατομμύριο. Έχει ξεκινήσει την καριέρα του από την Ραντνίσκι, στην Γκρόνιγκεν πήγε μετά στην Ολλανδία, στο Γκάρδι, στο Αμβούργο, στην Άιντραχτ Φραγκφούρτης, όπου εκεί ήταν τα καλύτερα του χρόνια από το 18 έως το 22, γράφοντας 170 συμμετοχές και 33 γκολ. Τον παίρνει η μεγάλη κυρία, η Juventus, όπου εκεί γράφει 87 εμφανίσεις, 3 γκολ και συνολικά 15 assist, 11 assist την πρώτη χρονιά, όχι άσχημα νούμερα. Τον παίρνει η Φενέρμπαξε, 2 γκολ, 6 assist σε 31 εμφανίσεις σε πρωτάθλημα και κύπελο, ενώ πέρσι στη Juventus έκανε 3 γκολ, 1 assist σε 25 εμφανίσεις. Ένας παίκτης ο οποίος μπορεί να παίξει όλη την πλευρά. Θες να το βάλεις extreme, θα παίξει extreme. Θες να το βάλεις back, θα παίξει back. Half. Από αριστερά τον αφήνει και κάνει ό,τι θέλει. Ναι, έχει μεγαλώσει, είναι όμως ένας τρομερός αθλητής. Δεν δείχνει κάποια πτώση στις αποδόσεις του. Ναι, η αξία του προφανώς είχε πέσει. Όταν τον είχε πάρει η Juventus είχε φτάσει στα 24 εκατομμύρια από την Eintracht. Ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος όμως δεν έχει πολλούς τίτλους παρά τις ομάδες του. Ούτε με τη Φενέρ κατάφερε πολλά, χωρίς να πάρει κάποιο τίτλο. Με την Galatasaray να είναι η βασίλισσα αυτή τη στιγμή με διαφορά στην Τουρκία. Και με τη Juventus έχει πάρει μόλις ένα κύπελο. Έχει πάρει όμως ευρωπαϊκό με την Eintracht Frankfurtis. Το 21-22 έχει πάρει το Europa League. Οπότε να έρθει σε μια ομάδα η οποία διεκδικεί πρωτάθλημα, διεκδικεί κύπελο, σίγουρα είναι ένα κίνητρο για τον κάθε ποδοσφαιριστή, ο οποίος σιγά σιγά κλείνει η καριέρα του και άμα μπει στο βιογραφικό του βλέπει ότι έπαιξε τόσα χρόνια, έβγαλε τόσα λεφτά, τρόπια όμως δεν πήρα. Μπορεί να σας φαίνεται απλό, αλλά μπείτε λίγο στη θέση τους. Πολλοί τέτοιοι αθλητές το σκέφτονται και συχνά πάνε στο τέλος σε χαμηλότερα πρωταθλήματα, όπου όμως τους εξασφαλίζει τουλάχιστον ότι θα διεκδικήσουν τρόπια. Θα μου πεις με τη Juventus δεν είναι διεκδική? Όχι, έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή η Juventus, δεν μπορώ να πω ότι διεκδικεί πρωτάθλημα. Για 18 βαθμούς έμεινε πίσω πέρσι, βγαίνοντας έκτη, ενώ πρώτη βγήκε η Ίντερ με πάρα πολύ μεγάλη άνηση. Αυτά λοιπόν για τώρα. Θέλω από κάτω να μου γράψετε εσείς τι πιστεύετε για τον Σέρβο, αν θα τον θέλατε στην ομάδα και φυσικά γενικά τις απόψεις σας, αν έχετε να προτείνετε κάποιον άλλο ποδοσφαιριστή και φυσικά like και subscribe. Αυτά λοιπόν για τώρα. Καλή συνέχεια.